ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και στη δόξα να πέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί σε αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα σου. κατάρτισε αυτή, είναι φύτευσες η δεξιά σου. Έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτόν, και του καταξίαν θάλασσαν και αέρα, φιλοκρίστου στρατού ημών, των σωμάτων ασφαλείας, των διοικητικών, δημοτικών, εκπαιδευτικών, στρατιωτικών και δικαστικών αρχών της νήσου και πόλεως ταύτης, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων, εν την ίσο πόλη και δωρία ταύτη, δεξαύτης αποδημούντων, των εφόρων επιτρόπων συνδρομητών, αφιερωτών ακινιστών και ευλαβών προσκυνητών του Αγίου Ναού τούτου, των ψαλών, των κοπιών, των και διακονούντων εν αυτόν, των εορταζόντων και εορταζουσών, την Αγίαν εορτήν και πανήριν ταύτην, και πάντων ημών μνηστή Κύριος ο Θεός, η βασιλεία αυτού, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας.